Διαφραγματοκύλη χωρίς χειρουργείο. Η θεραπεία αυτής της πάθησης χωρίς τη χειρουργική επέμβαση μπορεί να γίνει όταν είναι μικρή, μπορεί να πάει συντηρητικά με ειδική διατροφή, μικρά συχνά γεύματα, να αποφύγουμε το φαγητό το βράδυ, να αποφύγουμε μερικές τροφές όπως είναι η σοκολάτα, η αλκοόλ ή οι ερεθιστικές τροφές και μια θεραπεία με ομεπραζόλη. Εάν όμως είναι σε ένα βαθμό 2 με 3 εκατοστά, θα μπορούσαμε να το κάνουμε και ενδοσκοπικά, χωρίς χειρουργική επέμβαση, δηλαδή μόνο με το γαστροσκόπιο. Υπάρχει αυτή η τεχνική. Βέβαια δεν είναι μόνιμη λύση, διότι θα μπουν γράμματα που είναι απορροφήσιμα και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα υπάρχει πιθανότητα να ξαναέχει τα συμπτώματα, αλλά σίγουρα για ένα αρκετό χρονικό διάστημα θα βελτιωθεί. Αν όμως η διαφραγματοκύλη είναι μεγάλη και προκαλεί προβλήματα, δηλαδή είναι πάνω από 2-3 εκατοστά, τότε η μοναδική λύση είναι η χειρουργική επέμβαση και η επέμβαση που παρασκευάζουμε τα σκέλη, κατεβάζουμε το στομάχι στη θέση του και κάνουμε σύγκληση των σκελών του διαφράγματος και μερικές φορές χρησιμοποιούμε και πλέγμα, όπως κάνουμε σε όλες τις κύλες. Υπάρχει λοιπόν η θεραπεία της διαφραγματοκύλης χωρίς χειρουργείο, αν όμως επιβάλλεται η χειρουργική επέμβαση πρέπει να γίνει.